Πολλές γυναίκες με ρωτάνε για τις σύγχρονες τεχνικές αντιμετώπισης της πρόπτωσης των πιελικών οργάνων. Η σύγχρονη προσέγγιση είναι εντελώς εξατομικευμένη. Λαμβάνουμε υπόψη την ηλικία της ασθενούς, τη γενική κατάσταση της υγείας της, τη σοβαρότητα της πρόπτωσης και των συμπτωμάτων, αλλά πάνω απ' όλα τις δικές της επιθυμίες και ανάγκες. Ας ξεκινήσουμε με τις σύγχρονες συντηρητικές μεθόδους αντιμετώπισης, οι οποίες είναι ιδανικές για γυναίκες που δεν μπορούν ή δεν επιθυμούν να υποβληθούν σε χειρουργική επέμβαση. Μια εξαιρετικά αποτελεσματική επιλογή είναι η κολπική πεσή. Πρόκειται για σιλικονούχες συσκευές, αυτές εδώ, που είναι εύκαμπτες, τοποθετούνται στον κόλπο και στηρίζουν μηχανικά τη μήτρα. Υπάρχουν διαφορετικά μεγέθη και σχήματα. Είναι ασφαλείς, αφαιρούνται εύκολα και αποτελούν άριστη λύση για γυναίκες που δεν επιθυμούν χειρουργείο.